Λίγα λόγια θέλω να σας πω πάνω σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα των ημερών μας, που βέβαια πάντοτε υπήρχε με άλλες μορφές και πάντοτε υπάρχει, αφού στη ζωή του ο κάθε άνθρωπος περνά διάφορα γεγονότα που για αυτόν τον ίδιο προσωπικά είναι κρίσεις. Και κρίση σημαίνει δυσκολία. Στα αρχαία ελληνικά κρίση σημαίνει δίκη, σημαίνει καμιά φορά και τιμωρία, σημαίνει δυσκολία στη δική μας σημερινή ορολογία. Και δεν υπάρχει άνθρωπος σε αυτόν τον κόσμο ο οποίος θα περάσει την ζωή του χωρίς δυσκολία. Η δυσκολία, οι θλίψεις, οι δοκιμασίες, οι περιστάσεις, οι ανάγκες, οι περιπέτειες δυστυχώς είναι φαινόμενα τα οποία τα συναντά κανείς στο δρόμο της ζωής του, αναπόφευκτα, παρόλο που δεν τα θέλουμε, γιατί ο Θεός δεν μας έπλασε για να περνούμε δυσκολίες. Η φύση μας είναι πλασμένη να περνά ευκολίες και χαρές. Ο Θεός όταν μας δημιούργησε, μας έθεσε εν το παραδείσο της τρυφής. Μας έβαλε μέσα στον παράδεισο της τρυφής και της απόλαυσης και της χαράς, για να είμαστε χαρούμενοι, να είμαστε ευτυχισμένοι, να είμαστε ενωμένοι με τον Θεόν Πατέρα μας, ενωμένοι με τους αδελφούς μας, ενωμένοι με τον κόσμο όλο. Η αμαρτία όμως, η πτώση του ανθρώπου, είναι αυτή που διέσπασε τη σχέση του Θεού με τον άνθρωπο, εχώρισε τον άνθρωπο από τον Θεό, έσπασε, κατακομμάτιασε την ομορφιά της εικόνας του Θεού στον άνθρωπο και διεχώρισε τον άνθρωπο από τη σχέση αγάπης που είχε με το περιβάλλον του και με τον άλλον άνθρωπο. Έτσι μπήκαν στη ζωή μας οι θλίψεις, οι δυσκολίες, οι περιπέτειες, ο θάνατος, οι ασθένειες, η φθορά και όλα αυτά τα πράγματα, όχι βέβαια σαν τιμωρία Θεού, αλλά σαν συνέπεια της πτώσεως του ανθρώπου. Και από τότε όλα αυτά ταλαιπωρούν το ανθρώπινο γένος, σε σημείο ώστε η Γραφή ονομάζει τη γην αυτήν κοιλάδαν του κλαθμόνος. Μια κοιλάδα δηλαδή που χαρακτηρίζεται από τα κλάματα και από τον πόνο και από τα δάκρυα των πονεμένων ανθρώπων. Όμως, λέγει ο προφήτης Ισαΐας, ότι ο Θεός λέγει στις έσχατες ημέρες, και εννοεί βέβαια την έλευση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, θα απαλείψει κάθε δάκρυο από τα μάτια των ανθρώπων και θα δώσει την ευλογία και την ειρήνη στον κόσμο. Και αυτό βέβαια έψαλαν και οι άγγελοι. Θυμάστε κατ' εκείνη τη νύχτα που ο Χριστός εγεννήθη στη Βιθλεέμ, έψαλαν και υμνούσαν τον Θεόν και ανήγγυλαν εις τον κόσμο επί γης ειρήνη. Έλεγαν ότι ήρθεν η ειρήνη εις τη γην, δόξα εν υψίστοις Θεό και επί γης ειρήνη. Αυτή η ειρήνη που ήρθε στον κόσμο, αυτή η ειρήνη που εδόθηκε πλέον πλούσια στον κόσμο, δεν ήταν ένα εξωτερικό γεγονός, γιατί εξωτερικά όχι μόνο τίποτα δεν άλλαξε, αλλά σιγά σιγά από τον καιρό που ο Χριστός έγινε άνθρωπος μέχρι σήμερα, τα πράγματα χειροτέρευσαν στην ανθρωπότητα, οι πόλεμοι επλήθυναν, εδυσκόλευσαν και όσο πάνε ακόμα δυσκολεύουν. Αυτή η ειρήνη που οι άγγελοι υμνούσαν τη νύχτα της γεννήσεως ήταν η παρουσία του Χριστού στον κόσμο. Γιατί τελικά αυτός είναι η ειρήνη του κόσμου. Χριστός εστίν η ειρήνη ημών, λέγει ο Απόστολος Παύλος. Αυτός είναι η δική μας ειρήνη. Και την ειρήνη τη δική του κανένας δεν μπορεί να αφαιρέσει από τις καρδιές των ανθρώπων. Την παρουσία του Χριστού κανένας, ούτε άνθρωπος, ούτε γεγονός, ούτε δεδομένα κοσμικά, ούτε κρίσεις, ούτε δυσκολίες, ούτε θάνατος, ούτε τίποτα δεν μπορεί να αφαιρέσει αυτήν την παρουσία του Χριστού στον κόσμο. Σήμερα βιώνουμε πράγματι μεγάλη κρίση και το θέμα που
έγραψε ο Πατέρ Μάριος, είναι η κρίση ως ευλογία. Πώς μπορεί να είναι η κρίση ως ευλογία, ένα πράγμα που εκ της φύσεώς του είναι δύσκολο, είναι πένθυμο, μας ταλαιπωρεί. Πώς να πεις του άλλου ανθρώπου ότι όταν πεινάς, όταν δυσκολεύεσαι, όταν ασθενείς, όταν βρίσκεσαι πρώτης εξόδου εκ του κόσμου τούτου, όταν τα πάντα διαλύονται σπίτι σου, όταν δεν έχεις τον επιούσιον αυτόν, πώς μπορεί να πεις ότι όλα αυτά είναι ευλογία και πώς μπορείς να πεις ότι όλα αυτά πράγματι αποτελούν την ευλογία του Θεού στη ζωή μας? Σίγουρα είναι παράδοξος ο λόγος αυτός. Είναι παράδοξος, αλλά ταυτόχρονα πάρα πολύ πραγματικός. Γιατί τελικά αυτές οι κρίσεις μοιάζουν σαν τις καταιγίδες. Και όπως έλεγε ο αείμνηστος και οσιότατος γέρον Παΐσιος, μετά την καταιγίδα, έλεγε, έρχεται η θεϊκή λιακάδα. Και χρειάζονται οι καταιγίδες για να καθαρίσει η ατμόσφαιρα, για να καθαρίσουν τα δέντρα, να ποτιστούν η γη, να φύγει όλη αυτή η καταχνιά και η σκόνη που υπάρχει μέσα στον αέρα, να καθαρίσει ο τόπος. Και τελικά, πράγματι μετά την καταιγίδα, βγαίνει εκείνος ο ωραίος ήλιος που φωτίζει και θερμαίνει τα πάντα. Και τέτοιες καταιγίδες περνά συχνά πυκνά η ανθρωπότητα ολόκληρη και στο σύνολό της, αλλά και ο καθένας στην προσωπική του ζωή. Και γιατί μας ευλογεί ο Θεός και γιατί ο Θεός μας δίδει αυτήν τη δυνατότητα ώστε αυτό που είναι πικρό να γίνει γλυκό, αυτό που είναι δύσκολο να γίνει εύκολο, αυτό που είναι σταυρός να γίνει πράγματι ευλογία στη ζωή μας, αυτό το οποίο είναι θάνατος να γίνει ζωή. Γιατί ο Χριστός αποτελεί για τον κάθε άνθρωπο την διέξοδο από τα αδιέξοδα του κόσμου τούτου. Και εδώ έγκυται η ευλογία των κρίσεων, γιατί οι κρίσεις μοιάζουν σαν τους σεισμούς που σύουν τα πάντα και καταραίουν τα είδωλα και τα ψεύτικα πράγματα πέφτουν και ό,τι είναι ψεύτικο και ό,τι είναι εφήμερο και ό,τι είναι εγκόσμιο και ό,τι είναι πράγμα το οποίο απατά τον άνθρωπο καταραίει και πρέπει να καταρρεύσουν τα είδωλα για να σταθεί η αλήθεια του Θεού. Ποιος θα επίστευε πριν μερικά χρόνια ότι θα ερχόταν τόση οικονομική δυσκολία στον κόσμο και πόσον εύκολα όλοι μας στηριζόμαστε πάνω στις οικονομικές δυνατότητες που είχε ο καθένας, άλλος πολύ και άλλος λιγότερο. Τώρα όμως βλέπετε ότι οι πάντες ανησυχούν, οι πάντες καταλαβαίνουμε ότι αυτά τα πράγματα δεν είναι μόνιμα, δεν είναι μένοντα, δεν μπορούν να σταθούν, δεν μπορούμε να στηρίξουμε τις ελπίδες μας πάνω σε αυτά. Οι πάντες καταλαβαίνουν ότι θα ακούσουμε όλοι αυτό που είπε ο Χριστός, ο Θεός μας, σε εκείνον τον πλούσιον, άφρον, αητήμα σας τίνι έστε, ανόητε άνθρωπε, αυτά που μάζεψες και αυτά που έκαμες, τι θα τα χρησιμοποιήσεις? Όπως κάποιους αδελφούς οι οποίοι ζουν με το όραμα των πολέμων και των καταστροφών και ρωτούν και θέλουν να μάθουν και μπαίνουν τώρα και στα ίντερνετ να δουν αν θα γίνει πόλεμος. Και γιατί θα γίνει πόλεμος και γιατί να μάθουμε αν θα γίνει πόλεμος? Για να αγοράσουμε τρόφιμα, να πάρουμε σπίτι μας τρόφιμα. Ήρθε ένας στο Γεροπαΐσιο, του λέει θα γίνει πόλεμος? Του λέει γιατί ρωτάς? Λέει να αγοράσουμε τρόφιμα γέροντα. Λέει τι τρόφιμα θα αγοράσεις? Λέει γάλατα, μακαρόνια. Του λέει βρε χαμένε, όταν θα γίνει πόλεμος θα πας να πίνεις το γάλα σου εσύ? Χαρά στην όρεξη που έχεις δηλαδή. Τι ανοησίες είναι αυτά τα πράγματα? Και θα στηρίξεις την ελπίδα σου πάνω στα γάλατα που θα μαζέψεις στο υπόγειο?
Και τι θα γίνει, τι πόσες μέρες θα πίνεις γάλα, τι πόσες μέρες θα κάνεις παστίτσιο με τα μακαρόνια που θα μαζέψεις. Και τι όρεξη θα σου μείνει για να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα. Και πρώτα απ' όλα ποιος σου είπε ότι θα μείνεις εσύ για να τα απολαύσεις. Αυτή η αφροσύνη του κόσμου, η αφροσύνη όλων μας, που μας χαρακτηρίζει πολλές φορές, σίγουρα μέσα σε κρίσεις, σε περιόδους κρίσεων, κάπως τα πράγματα γίνονται σοβαρότερα και γινόμαστε όλοι σοβαρότεροι και καταλαβαίνουμε ότι αυτά είναι ψεύτικα πράγματα. Δεν μπορούμε να στήσουμε την ψυχή μας, την ζωή μας πάνω σε πράγματα που παρέρχονται. Ούτε σε άνθρωπον, ούτε σε σχήματα ανθρώπων, ούτε σε ιδεολογίες. Σήμερα ήρθε ο Πατριάρχης της Ρωσίας, όπως ίσως να έχετε πληροφορηθεί. Τιμές, δόξες, αεροπλάνα ειδικά, προεδρικά, φρουρές. Καλώς πράττει το κράτος της Ρωσίας και διαφυλάττει τον Πατριάρχη. Λέω, πού είναι αυτά τα πράγματα? Πριν λίγα χρόνια δεν μπορούσε να πιει ένα ποτήρι νερό, δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει, πρέπει να έχει ειδική άδεια να βγει από το Πατριαρχείο. Κύκλος είναι η ζωή του ανθρώπου. Έτσι, διωγμοί, στερήσεις, κακουχίες, ταλαιπωρίες, δεν μπορούσε να εμφανιστείς πουθενά. Σε διωγμόν η Εκκλησία. Τέλειωσαν εκείνα, ήρθαν άλλα. Και αυτά θα τελειώσουν, θα έρθουν άλλα. Τα παρερχόμενα όλα είναι μάταια. Είναι μια ματαιότης. Και η κρίση μας βοηθά γιατί μας δείχνει αυτήν την ματαιότητα όλη. Και συντρίβει τα ψεύτικα είδωλα. Και μας κάνει να στραφούμε στο Θεό. Και να καταλάβουμε ότι εκείνο που μας χρειάζεται δεν είναι τα χρήματα, τα οποία θα γίνουν σκόνη και ας γίνουν ό,τι θέλουν. Δεν είναι τα χτήματα που δεν... Τι να τα κάνεις. Έτσι, έρχονται άνθρωποι και στη Μητρόπολη και μου λένε έχουμε χτήματα, έχουμε νοικόπεδα, έχουμε πράγματα. Να τα χαίρεστε, γε μου, και να τα απολύνετε, αλλά τι θα τα κάνετε. Δεν αποδίδουν. Ξέρετε, μια φορά στο Άγιον Όρος λέει μια ιστορία. Σε ένα μοναστήρι, να μην το πω το μοναστήρι αυτό γιατί ξέρετε το Άγιον Όρος, ένα μοναστήρι είχε πολύ ωραίες τοιχογραφίες, πολύ ωραίο εικονοστάσιο, ωραία κοιμήλια, ωραίους πολυελαίους κτλ. Και μια συνοδεία μοναχών από ένα μοναστήρι που ήταν εκτός Αγίου Όρους έλαβε πρόσκληση να έρθει να επανδρώσει αυτό το αγιορείτικο μοναστήρι. Οι μοναχοί νεαροί όντες, ήταν καμιά 30 πατέρες, νέα παιδιά, ενθουσιάστηκαν ότι θα πάμε στο Άγιον Όρος να εγκαταβιώσουμε σε αυτό το μοναστήρι που έχει τόσες ωραίες τοιχογραφίες, τόσο ωραίο τέμπλο, τόσο ωραία καντήλια, τόσους ωραίους πολυελαίους, τόσο ωραίο πανέμορφο. Αλλά πανφτωχό, πανφτωχό. Το πιο φτωχό μοναστήρι του Αγίου Όρους. Ούτε λάδι για τα καντήλια δεν μπορούσε να έχει. Τόσο φτωχό μοναστήρι. Πήγαιναν λοιπόν στον γέροντα, τον πίεζαν τον γέροντά τους, γέροντα να πάμε, να πάμε, να πάμε. Σου έλεγε ρε πατέρες θα πάμε, αλλά πώς θα ζήσουμε. Έμπαιναν στη γέροντα να πάμε, να μην χάσουμε την ευκαιρία, να πάμε να ξέρω εγώ εκεί τόσα ωραία πράγματα. Ήρθαν στο Άγιον Όρος, εντάξει, οι υπόλοιποι αδερφοί βοήθησαν ό,τι μπορούσαν, αλλά πράγματι ήρθαν οι δύσκολες ώρες. Ήρθε η ώρα που δεν είχαν ακόμα και να φάνε. Ο γέροντας ένας έμπειρος και έτσι και λίγο εύθυμος άνθρωπος, πήγαινε ο μάγειρας, γέροντα δεν έχουμε λάδι. Γέροντα τι θα μαγειρέψουμε, δεν έχουμε τι να φάμε. Μάζεψε όλους τους πατέρες εκεί, λέει τι συμβαίνει, γέροντα δεν έχουμε να φάμε. Πώς δεν έχουμε να φάμε. Λέει αφού δεν έχουμε τίποτε. Λέει φάτε τα τέμπλα τώρα, φάτε τα καντήλια, φάτε πολυελαίους, φάτε τοιχογραφίες. Λοιπόν, βλέπετε ότι εκτός από όλα αυτά χρειάζονται και άλλα πράγματα. Έτσι, όποιος στηρίζει την ελπίδα του σε πράγματα που δεν έχουν βάση, δεν μπορεί να σταθεί μετά και να βρει αυτό που έχει ανάγκη. Και εμείς χτίζουμε τη ζωή μας πάνω σε υλικά πράγματα.
και ξεχνούμε αυτό που είπε ο Χριστός, ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, ότι ο άνθρωπος δεν ζει μόνο με τον υλικό άρτο, χρειάζεται και αυτός, χρειάζεται, αλλά όμως δεν μπορεί να βαστάξεις την ψυχή σου πάνω σε αυτά τα πράγματα. Και οι κρίσεις μας βοηθά να το καταλάβουμε. Θα το καταλάβουμε θέλοντας και εμείς. Θα καταλάβουμε την αξία της ζωής μας, τις χαρές της ζωής μας. Ότι αλλού έγκυται το νόημα της ζωής και αλλού βρίσκεται η ουσία της ευτυχίας και αλλού είναι η επιτυχία ή η αποτυχία του ανθρώπου. Και στρεφόμαστε προς τον Θεό. Όταν δεν έχουμε πού αλλού να στραφούμε, δυστυχώς, έτσι λειτουργούμε, τότε στρεφόμαστε στον Θεό. Και τότε καταλαβαίνουμε ότι ο Θεός είναι μαζί μας. Και ότι όταν έχει ο άνθρωπος τον Θεό μαζί του, τότε δεν έχει άλλες ανάγκες. Τότε οι άλλες ανάγκες ελαχιστοποιούνται. Τότε είτε έχεις είτε δεν έχεις, δεν έχει μεγάλη σημασία. Όταν ο Θεός είναι παρόν στη ζωή του ανθρώπου, είτε υπάρχει υλική ευκολία είτε δεν υπάρχει, αυτό είναι δευτερεύον. Και μάλιστα οι Άγιοι μέσα από την εμπειρία τους είδαν ότι όσο πιο πολλές δυσκολίες είχαν, τόσο πιο πολύ ο Θεός ήταν παρόν. Και όταν δεν είχαν καμιά ευκολία ανθρώπινη, τότε ο Θεός ήταν τελείως μαζί τους. Και όπως έλεγαν και οι γέροντες, όταν ο άνθρωπος είναι απόν, τότε ο Θεός είναι παρόν. Και όταν δεν έχεις κοσμική παρηγοριά, έχεις την θεϊκή παρηγοριά. Και όταν δεν έχεις ανθρώπινη παρουσία, έχεις την θεϊκή παρουσία. Και ο Θεός δεν λέει ψέματα. Ο Θεός είναι ο μόνος ο οποίος δεν ψεύδεται και δεν θα απογοητεύσει ποτέ κανέναν, ούτε θα μας κουράσει, ούτε μπορεί ο Θεός να βρεθεί ποτέ σε δύσκολη θέση και σε αδιέξοδα. Εμείς μπορεί να βρεθούμε σε αδιέξοδα. Ο Θεός όμως γίνεται διέξοδος στα αδιέξοδα του ανθρώπου. Θα μου πει κάποιος ότι καλά είναι αυτά που λες, Πάτερ μου, αλλά εμείς έχουμε ανάγκες, έχουμε παιδιά, έχουμε οικογένειες, έχουμε δάνεια, έχουμε χρέη, έχουμε καθημερινές ανάγκες. Τι θα γίνει με εμάς όλους? Σίγουρα είναι πλέον ένα φαινόμενο που το βλέπουμε καθημερινά. Είναι δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ οδυνηρό, πάρα πολύ πένθυμο να βλέπει κανείς ανθρώπους να δυσκολεύονται ακόμα και για τον καθημερινό άρτον. Αλλά όμως ο Χριστός είναι η ελπίδα του κόσμου τούτου. Και όσον λιγοστεύουν οι ελπίδες, τότε ο Θεός γίνεται ακόμα πιο μεγάλη ελπίδα. Και η ελπίσα αυτή ου κατεσκήνει τον άνθρωπο. Δεν θα κατεσκήνει κανένα. Και μέσα από αυτό το τράνταγμα όλο το οποίο γίνεται, θα σπάσει η καρδιά του ανθρώπου και θα ανοίξει στον Θεό Πατέρα. Και θα μάθει να αναζητά τον Θεό. Θα μάθει να ανακαλύψει την πραγματική ουσία της ζωής του. Εξάλλου, ο Κύριος μας είπε τον άρτον ημών των επιούσιων, αυτόν ο οποίος αποτελεί πραγματικά τροφή της ουσίας της ύπαρξής μας. Όχι μόνο αυτόν τον άρτον που τρώμε και γεμίζει το στομάχι μας, αλλά αυτόν που είναι όντως επιούσιος, επί την ουσία της υπάρξεώς μας, που αφορά όλο το είναι μας και όλη την υπόστασή μας. Τότε ο Χριστός γίνεται φως μέσω στο σκοτάδι του ανθρώπου και γίνεται ελπίδα και είναι παρήγορο τότε κανείς βλέπει νέους ανθρώπους πλέον να ανακαλύπτουν τον Θεό κοντά τους. Μου έλεγε αυτές τις μέρες ένα παιδί στη Λεμεσό που είναι άστεγος. Στην πόλη μας αρχίσαμε να έχουμε και αυτά τα φαινόμενα πλέον. Δεν έχουν που να μείνουν, μένουν μέσα στο αυτοκίνητο, τώρα που είναι καλοκαίρι μένουν στην παραλία. Και μου είπε αυτό το παιδί, Πάτερ, ευχαριστώ τον Θεό για αυτήν όλη την περιπέτεια. Ανεκάλυψα τον Χριστό μέσα στο αυτοκίνητο εδώ και 3 μήνες. Νομίζω είμαι στο καλύτερο παλάτι του κόσμου. Νομίζω ότι
δεν έχει καλύτερον τόπο από το αυτοκίνητό μου. Και ένα σαραβαλάκι βέβαια, μην νομίζετε κανένα σπουδαίο αυτοκίνητο. Γιατί αισθάνομαι ότι έτσι μπορώ να μιλήσω με τον Χριστό που γεννήθηκε μέσα σε μια φάτνη. Αισθάνομαι ότι τώρα που με απέρριψαν οι φίλοι μου, τώρα που με απορρίπτει το κοινωνικό σύνολο και με βλέπουν με ήχτο και με βλέπουν βρώμικον και άστεγον, τώρα μέσα στην καρδιά μου αισθάνομαι τον Θεό. Και πράγματι είναι έντονη αυτή η παρουσία του Θεού μέσα στην καρδιά αυτού του ανθρώπου και σαν αυτό σε πολλούς άλλους. Γιατί ο Θεός τέτοιους ανθρώπους ψάχνει να γεννηθεί μες στην καρδιά τους. Και αυτές είναι οι χρυσές ευκαιρίες του Θεού. Όταν όλα είναι απελπιστικά, τότε ανατέλει μια χρυσή ελπίδα. Έτσι αυτή η χρυσή ελπίδα του Θεού ανατέλει στις καρδιές εκείνων των ανθρώπων που μπαίνουν μέσα στη δυσκολία. Και όταν το καταλάβει κανείς, τότε φεύγει από την ευκολία. Δεν θέλει πλέον την ευκολία. Δεν θέλει την άνεση. Δεν ζητά τον πλατισμό. Δεν ζητά την πρόσκαιρη χαρά και ευτυχία. Γιατί ξέρει ότι χάνει με αυτά τη βασιλεία του Θεού μες στην ψυχή του. Όχι μετά θάνατο, από την παρούσα ώρα, από την παρούσα στιγμή. Οι Άγιοι ανεκάλυψαν το μυστικό της ζωής και αξιοποιούσαν όλες αυτές τις περιπέτειες. Όχι μόνο αυτές που έρχονταν ακούσια, αλλά και τις επιζητούσαν. Τις επιζητούσαν. Ήθελαν ήδη να κάνουν πράγματα με τα οποία να δυσκολευτούν. Δεν έδιναν καμιά άνεση στη ζωή τους. Ευάδιζαν σκληρούς δρόμους, σκληρούς και δύσκολους δρόμους, γιατί ήξεραν ότι μέσα στην δυσκολία υπάρχει μεγάλη ευκολία, ενώ μέσα στην κοσμική ευκολία υπάρχει μεγάλη δυσκολία. Απόδειξη η μέχρι τούδε ζωή μας. Είχαμε τα πάντα, αλλά μας έλειπε το ένα και το ουσιαστικό. Είχαμε ό,τι θέλαμε από ηλικής πλευράς, αλλά χάσαμε την ουσία και το ανακαλύπταμε καθημερινά, ότι μας έλειπε το νόημα της ζωής μας. Τώρα σύονται όλα αυτά και πέφτουν και καταραίουν και θα καταρρεύσουν. Έτσι είναι τα συστήματα του κόσμου τούτου. Και θα μείνει ο Θεός, ελπίδα του κόσμου. Και αυτή η ελπίδα θα είναι πραγματικά το πιο δυνατό στήριγμα σε κάθε άνθρωπο. Έτσι λοιπόν είναι μακάριος ο άνθρωπος ο οποίος ελπίζει επί Κύριον. Είναι μακάριος αυτός ο οποίος δεν έχει την ελπίδα του σε ψεύτικα πράγματα. Αυτός που δεν ελπίζει σε τίποτα το ανθρώπινο, σε τίποτα το κοσμικό, σε τίποτα το υλικό, αλλά έχει την ελπίδα του εις τον Θεό Πατέρα του. Και τι λέμε και ψάλλουμε κάθε μέρα εις τον εσπερινό, πλούσια επτόχευσαν και επίνασαν, οι δε εξητούνται στον Κύριο ούκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Δεν είναι ψέματα ο Λόγος του Θεού. Επαληθεύεται και επαληθεύτηκε μέσα στο πέρασμα των αιώνων. Κανένας που εξητά τον Κύριο δεν του έλειψε τίποτα. Δεν είναι ώρα να σας διηγηθώ αμέτρητες ιστορίες όπου η πρόνοια του Θεού από το μηδέν προονούσε για τους ζούλους του, για τα παιδιά του, για τον κόσμο, ό,τι χρειαζόταν. Φτάνει κάποιος να έχει την ελπίδα του εκεί. Φτάνει να ελπίζει στον Θεό και να ζητά από τον Θεό όχι μόνο τα πράγματα τα υλικά, αλλά πάνω απ' όλα τον ίδιο, πάνω απ' όλα από Αυτόν, ο οποίος είναι το φως του αληθινών, που φωτίζει τα σκοτάδια και κάνει τη ζωή του ανθρώπου πραγματικά παράδεισο. Όταν ακούσουμε τον Χριστό που μας λέγει ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού, ζητάτε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού, αυτήν έχετε ανάγκη. Όλα τα άλλα τα ξέρει ο Πατέρας σας ότι τα χρειάζεστε και τα αυτά πάντα προσθεθήσετε εμήν. Θα σας τα δώσει ο Θεός, δεν θα αφήσει ο Θεός. Έτσι αδελφοί μου, εμείς σαν τέκνα της Εκκλησίας, σαν τέκνα του Ευαγγελίου, παιδιά του Θεού, να έχουμε αυτή την ελπίδα. Να μην φοβόμαστε, μην φοβάστε τίποτα.
τίποτα δεν θα γίνει περισσότερο από ό,τι ο Θεός επιτρέψει. Και ο Θεός δεν θα επιτρέψει τίποτα περισσότερο από ό,τι εμείς μπορούμε να βαστάξουμε. Λέγει στο ψαρτήριο, ο κατοικών εν ουρανής εκγελάσεται αυτούς και ο Κύριος εκμυκτηριεί αυτούς. Μπορεί να λογαριάζουν πολλά πράγματα όλοι αυτοί που θέλουν να διοικούν τον κόσμο, όλοι αυτοί που διοικούν τράπεζες και ξέρω εγώ χρηματοοικονομικά, πώς τα λένε, επιστωτικά και ξέρω τέτοια πράγματα. Ας λογαριάζουν ό,τι θέλουν. Πάνω από αυτούς και πάνω από όλα υπάρχει αυτός που κατοικεί στον ουρανό, ο οποίος γελά, εκγελάσεται αυτούς, τους κοροϊδεύει και τους εκμυκτηρίζει, τους λυπάται, γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν ότι άλλος είναι που διοικά τον κόσμο και όχι η κακία των ανθρώπων και η ανοησία. Τι μένει σε εμάς? Να ελπίζουμε επί Κύριον, να μην χάνουμε την ελπίδα μας. Και όσο πιο πολύ δυσκολεύουν τα πράγματα, τόσο πιο πολύ κοντά είμαστε στην ευλογία του Θεού. Όσο λιγότερες κοσμικές πιθανότητες έχουμε, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχουμε από τον Θεό. Και καλύτερα να μας ευλογεί ο Θεός και καλύτερα να μας τρέφει ο Θεός παρά να ελπίζουμε σε ανθρώπινα πράγματα. Γιατί αυτό που έχουμε πραγματικά ανάγκη είναι τον Θεόν Πατέρα μας. Όταν Αυτόν τον έχουμε, όλα τα άλλα θα έρθουν. Δεν είναι δύσκολο για τον Θεό να γεμίσει τον τόπο με τα αγαθά Του. Ούτε είναι τσιμπούνης ο Θεός, ούτε έχει ανάγκη από τα δεδομένα, τα κοσμικά και τα ανθρώπινα. Έτσι λοιπόν, ας ακούσουμε αυτήν τη φωνή του Θεού και τη φωνή της Εκκλησίας του Χριστού μας και ας έχουμε την ελπίδα μας εις τον Θεό. Ας βοηθήσουμε και εμείς τους αδελφούς μας με την προσευχή μας πρώτα, αλλά και με την συμπαράστασή μας. Αυτές οι κρίσεις, αυτές οι δύσκολες ώρες γεννούν πολλά μαργαριτάρια και πολλά διαμάντια και οι δύσκολες ώρες αναδεικνύουν ήρωες και τέτοιους ήρωες πνευματικούς αναδεικνύουν αυτές οι εποχές. Υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που ενεργοποιούνται φιλάνθρωπα, που δίνουν χέρι βοήθειας στον αδελφόν τους, που συμπάσχουν και συμπονούν των πλησίων τους. Υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που σκέφτονται τον συνάνθρωπόν τους. Ενεργοποιούνται στον κόσμο μας όλα αυτά τα συναισθήματα και όλες αυτές οι αρετές που μέσα στην προηγούμενη άνεση που είχαμε ίσως να είχαν αποκοιμηθεί λίγο. Καθημερινά στην Εκκλησία γινόμαστε μάρτυρες ανθρώπων που ευαισθητοποιούνται και έρχονται να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους. Ποτέ δεν είχαμε τόση προθυμία ελεημοσύνης και αγάπης όσον τώρα. Και μόνο γι' αυτό αξίζουν 1000 κρίσεις. Και μόνο γιατί ο άνθρωπος θα βρει την αλήθεια και θα ανακαλύψει τον Θεό, αξίζει να περάσουμε κι άλλες και δυσκολότερες. Και μόνο γιατί ο Θεός είναι παρόν, ας γίνει οτιδήποτε άλλο έρθει στη ζωή μας. Ο Θεός είναι ήλιος που φωτίζει και θερμαίνει τον άνθρωπο.